Οι άλλοι βγαίνουν στη φύση να κάνουν γυμναστική και ο Αριστοτέλης στον περιφερειακό. Κάνει ανοίγματα ο Μπάρμπας. Κάνει ανοίγματα. Σαν τις διατάσεις δεν έχει. Κάνε, κάνε. Έτσι, πιο ψηλά. Πιο ψηλά δεν πάει. Τέλεια. Αν βάλεις εδώ πέρα, εγώ την βάζω να κολλάει τέρμα. Κάμε και τώρα δεν πήρα το... Λοιπόν, ήρθαμε Σαββάτο. Δεν μπορέσαμε Κυριακή. Είμαι εγώ, Ορέστης, Γιαννάκος, Χρήστος, Μιτσάκος. Οι άλλοι δεν μπορούσαν να έρθουν. Εδώ τα παλικάρια. Θα πάμε όλοι μαζί μου φαίνεται. Περάσουμε τέλεια. Λίγο η ζέστη ξεκινάει. Κατά τα άλλα όλα καλά. Έτοιμοι όλοι. Όλα τα τσακάλια έτοιμα είναι. Εγώ έχω ξεχάσει το κράνος μου. Πήρα το Αριστοτέλη. Ευτυχώς τα παιδιά μας φέραν ένα. Ευτυχώς. Ήρθα μέχρι εδώ και μετά κατάλαβα ότι δεν έχω το κράνος. Τώρα δεν έχω τη γυαλί. Θα κοινεί. Τέλος πάντων μπαίνουμε. Τα παιδιά είπαν ότι είχε βρέξει. Αλλά όλα είναι στεγνά εδώ που βλέπω. Όχι σήμερα, ούτε χθες. Προχθές έβρεξε το ήλιο. Αν έβρεξε και όχι, μπορεί να ψυχάλιζε. Όπως και Θεσσαλονίκη ψυχάλιζε λίγο. Γιατί είναι όντως ξερά. Ξερά, ξερά, σαν να μην έχει τέτοιο πρωί. Ωραίες τις ροκάρι ρε πρωί πρωί. Με τον καημένο τον φόρτωσα με ξένο κράνος, μεγάλο. Και το δικό του είναι μεγάλο, δεν μου είναι καλό, αλλά το πήρα γιατί έχει να βάλω την κάμερα. Το πρωί είχε πολύ υγρασία, μάγκες, ο Μίχλη. Μέχρι να έρθουμε εδώ, λέγαμε, θα έχει πολύ, αλλά τώρα άνοιξε, βγαίνει ο ήλιος. Μια χαρά ήταν. Αν και χρειαζόταν λίγο λασπούρα. Πάμε να δούμε και τα extreme. Θα δοκιμάσουμε. Ανεφοδιασμό. Δεν ήρθαμε την Κυριακή, αλλά λογικά θα μας φτάσει. Δεν θα έχει τίποτα, λογικά θα μας φτάσει. 70 χιλιόμετρα δεν είναι πολλά. Δες και σπίτι του είναι, δες πως πάει. Είναι με τις μέρες του. Πολύ άνετος. Αυτό εδώ το ανεβαίναμε πέρσι. Το ανεβαίναμε πέρσι αυτό, τώρα είναι το ποτάμι. Ναι.
κάνα 2 χιλιόμετρα φλατ. Ακόμα δεν συναντήσαμε τίποτα. Μόλις το φλατ ξανά το ανάψει. Ωραία που δεν έχω γυαλιά. Εδώ είναι βρεγμένα ρε μάγκη. Είναι βρεγμένα αυτά. Μην πας λίγο στη στροφή γιατί και άλλοι έρχονται. Και να θέλω δεν μπορώ να περάσω. Ε? Και να θέλω δεν μπορώ να περάσω. Εντάξει. Ξέρετε από πού ανέβηκε. Εδώ έχει δάσπη ρε. Είναι λίγο επικίνδυνο, είναι δεύτερο αμάξι που συναντάμε. Φέρουνε για αύριο εδώ. Βρήκαμε σήμερα. Ωραία, τι όμορφο είναι. Καμιά έκρηξη τώρα κάτω από τα φύλλα. Φλιμπερόριζες, προσέξτε. Καλύτερα από εκεί να πας, αν το ξέρεις. Τώρα βοηθήσουμε λίγο. Είναι. Αύριο εδώ θα γίνει πανικός. Αυτό μόλις βραχή, εγώ το ήξερα. Έλα Χριστάρα σιγά σιγά. Μπράβο. Μπράβο, ωραίος. Γιαννάκο, μόλις πατήσεις την πέτρα, δώσε γκάζι λίγο για να μην σταματήσεις, εκεί θα σε πετάξει μέσα.
Σε είπα να μην σταματήσεις εκεί, αυτό έκανες. Έλα. Έλα. Μη σταματήσεις. Μητσάκο, μη σταματήσεις τη ρίζα. Λίγο να περάσει. Ωραίος. Άρε Βούζη, τι το λέω αυτόν αγόρε. Τι το λέω αγόρε. Αν το είχανε μόνο για αυτό δεν είναι. Δεν είναι χαρτ. Απλά η ρίζα είναι εκεί. Αν πέσει ένας μέσα γίνει ποτηλιάρισμα εκεί πέρα πολύ. Μόνο αυτό. Εκεί στη ρίζα είναι να μην κόψεις πάνω στη ρίζα σε πέταξη. Αν δώσεις έτσι μια ψιλορροή το περνάει. Τα βλάκια δεν τα βλέπω. Τι έγινε, τι έγινε ρε μόνο. Τι ήταν αυτό που με έκανε. Αυτό μου το έχει κάνει όταν ήταν καρμπυρατέρ μου. Είχε ένα σκουπιδάκι και ίδιο με έκανε. Ανέβω ρε φούστη, αν δεν μπορώ να δώσω γκάζι. Να το κάνω λίγο εκεί κίνηση. Μπάσκε. Δυσκολευτούν λογικά. Μπράβο ρε κούκλε. Ωραίο. Εντάξει, ανεβαίνει εύκολα όμως. Ορέστη, έλα τώρα. Ωραίο. Τέλειος. Πολύ ωραίο αυτό το σημείο. Κάτα το άλλο πόδι.
Το άλλο πόδι πάτα. Ναι, πάτα κάνε έτσι και πάτα μαζί, γκάζι και τραβήξου. Όχι έτσι. Όχι να σηκώσεις πρώτα σούζα τη μηχανή, μαζί πρέπει να τα κάνεις. Την πλευρά που θες αλλάζεις το πόδι, το ένα πάνω και απλά δίνε του και ανεβαίνει. Έλα, δώσε. Ωραίος. Έλα μπετονιέρα εσύ. Αυτά τα έχεις για πρωινό. Για πρωινό τα έχεις αυτά ρε. Πάρε και εμένα ρε. Πάρε και εμένα ρε. Με αγχώσατε ρε. Δεν θα πηγαίνεις πίσω τους, έλα πίσω μας. Έτσι χτυπούσε η καρδιά μου. Λες οικοδοβεζίνα ρε. Οικοδοβεζίνα ρε. Δεν μπορώ να πατήσω κάτι. Σίγουρα η βενζίνα ήταν σκατά. Αν είναι σαν ένα σκουπεδάκι, σκουπεδάκι μέσα στο καρμπιρατέρ, κόβει τη ροή. Thank you.
χαρτάκι ήταν ωραίο. Το πρώτο δεν ήταν χαρτ. Δεν το λες χαρτ εκείνο. Το δεύτερο ήταν ωραίο. Και τώρα πάμε λίγο φλαταδούρα. Όχι πως είναι άσχημο, δεν είναι flat flat. Αλλά δεν είναι, δεν έχει τίποτα περίεργο. Εντάξει. Για να δούμε εδώ, αρχινάμε. Ζέστη την έχει. Και αύριο λένε θα είναι πιο ζεστή ημέρα. Πολύ ωραίο. Κάνουμε και οικονομία στη βενζίνα, γιατί δεν έχουμε ανεφοριασμό. Όσο μπορώ θα κάνω οικονομία. Τεχνιδιάρικο, ωραίο. Δεν θυμάμαι πέρσι να το ανέβαινα, τουλάχιστον δεν μου θυμίζει κάτι. Αν και τα περισσότερα προς τα πίσω τα πάμε. Μια δροσιά εδώ στο ποτάμι. Για να κάνω ένα διαλυματάκι, περιμένω και τους άλλους. Και δεν ακούγονται καν. Μπράβο ρε κούκλε. Μάγκες, ο Αριστοτέλης σήμερα πετάει. Μου φαίνεται το κράνος του παιδιού κάνει δουλειά. Κάτι έχει. Ο Ρέστης σήμερα οδηγάει διαφορετικά μετά από τότε που φόρεσε το κράνος αυτό. Έρχεται ο Χριστάρας. Ωραίο. Ωραία.
θέλει σφαίρα. Κάτω έτσι. Γίνω τα μάτια μου συνέχεια. Thank you.
καλό, καλό. Χέρια μου λίγο τάξη. Καλό. Ωραίο. Τώρα αύριο, όταν θα έχει εδώ παίχτες, θα είναι ακόμα πιο ωραίο. Που δεν θα έχεις να διαλέγεις το που θα πας. Σούπερ. Μ' αρέσει. Μέχρι τώρα είναι τέλειο. Τέταρτο χάρτη. Οικονομία. Αυτό είναι χάρτ κατέβασμα. Πώς μ' αρέσουν αυτά τα σημεία. Εδώ είναι που του ρίχνα γκάζια ρε. Αυτό είναι ρε. Αυτό είναι το σημείο. Τώρα κατάλαβα που είναι. Αλλά γιατί χάρτα, αφού εκεί από ευθεία ξεκινούσε. Εδώ πολλά γκάζια το ρίξα. Πολύ ωραίο ανέβασμα έχει εδώ. Έχει μια κλίση καλή εδώ, μόλις αφήνεις το φρένο είναι σαν να πατάς γκάζι. Εδώ ευθεία είναι, το θυμάμαι. Τι λέει, τι έλεγε εκεί. Τι έλεγε ρε πούστη. Γιατί έχει ταμπέλα. Πώς το πήραμε ανάποδα ρε. Όχι, την έχει προς τα κέρα. Σωστά πάμε. Κομμένα δέντρα. Αριστερά. Κομμένα δέντρα. Ναι. Αλήτες. Πάμε στα κομμένα δέντρα. Οπ. Αυτό πρέπει να είναι το περσινό το extreme που ανέβαινε από εδώ. Νομίζω. Νομίζω. Όχι το extreme, το είχαν ονομάσει. Ναι, αυτό η πουτσα. Αυτό είναι. Αυτό είναι.
εδώ καθόλου. Ωχ, καημένος ο Γιαννάκης. Τις κατηφόρες τις αγαπάει πολύ ο Γιαννάκης. Ωραίο για ανέβασμα αυτό. Αυτό ανεβαίνω. Ωραίο για ανέβασμα. Αυτό ήταν το περσινό που λέγανε ότι είναι πούτσα. Αριστοτέλη, κουκλεντόστο! Έλα, για πλάκα ρε. Για πλάκα.